Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Δυστυχώς θα αρχίσουμε μόνοι μας, δηλαδή θα αρχίσω μόνο στην εκπομπή, γιατί ο καλεσμένος μου κάπου έχει πλεχτεί και δεν μπορεί να φύγει όπως φαίνεται, γιατί υπάρχει μια μεγάλη κίνηση λόγω του ότι ο Υπουργός μιλάει εδώ κοντά στο κανάλι μας και έχουν μπλοκαριστεί οι δρόμοι από την αστυνομία και από άλλους πολίτες. Εν πάση περιπτώσει, θα αρχίσουμε μόνοι μας και ό,τι ώρα μας έρθει θα τον καλωσορίσουμε για να μας απαντήσει σε ερωτήσεις και ερωτήματα που υπάρχουν από όλους μας. Αλλά χωρίς να είμαι οικονομολόγος, θα μιλήσω λιγάκι για την οικονομία, μια που το θέμα μου ήταν αυτό βασικά σήμερα. Αλλά όταν ξαφνικά μένεις χωρίς τον καλεσμένο σου, ξέρετε είναι και κάπως δύσκολα τα πράγματα. Αλλά θα προσπαθήσω να φανώ αντάξιος του βάρους της αυτής της εκπομπής. Σήμερα εκεί που ερχόμουν για την εκπομπή, κυρίες και κύριοι, πριν από μία ώρα περίπου, σκεφτόμουν πώς να αρχίσω τη σημερινή εκπομπή. Και θεώρησα πολύ επίκαιρο ότι η ελληνική οικονομία μοιάζει με αυτό το ηφαίστειο της Ισλανδίας. Η έκρηξή του σταματάει κάθε διακίνηση αεροπλάνου. Κάθε διακίνηση πολίτου, κάθε διακίνηση εμπορευμάτων, τα πάντα. Παγώνει δηλαδή μια ολόκληρη χώρα και αυτό έχει και προεκτάσεις και για την Ευρώπη, κυρίως την Βόρειο Ευρώπη, εκτός αν οι άνεμοι αλλάξουν πορεία το νέφος. Το νέφος είναι πολύ χειρότερο από το προηγούμενο και η ελληνική οικονομία μοιάζει περίπου με αυτό το νέφος. Δηλαδή, το μεν νέφος είναι φυσικό φαινόμενο και δεν μπορούμε να το αποτρέψουμε. Κανείς δεν μπορεί να το βάλει με τη φύση. Η δε οικονομία είναι μια τεχνική και μια πρακτική των κυρίως οργανωμένων κοινωνιών υποτίθεται, οι οποίες βάζουν κάποιους κανόνες και κάποιους ρυθμούς με τους οποίους πρέπει να λειτουργεί και ανάλογα με τις ταχύτητές τους ανεβαίνει και το επίπεδο των κοινωνιών ή μειώνεται το επίπεδο των ίδιων κοινωνιών. Αυτή η κατάσταση βέβαια μας οδήγησε σε ατραπούς, επικίνδυνους και άσχημους, γιατί απεδείχθη περίτρανα ότι όσο κι αν οι κοινωνίες προοδεύουν, υπάρχουν στιγμές που οι κοινωνίες αυτές από την πολύ πρόοδο, την φαινομενική τουλάχιστον, αντί να πάνε μπροστά, πάνε με όπισθεν και τότε ουέ της ετημένης. Ήρθε όμως ο καλεσμένος μας και ευτυχώς και τον καλωσορίζω. Κύριε Σακουλίδη, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αργήσατε λιγάκι, ελάπιστα λεπτά, δεν πειράζει. Ήσασταν κλείσατε τον δρόμο. Το έχω πει ήδη, το έχω πει ήδη. Γιατί και εγώ όταν ερχόμουν είδα πολλή αστυνομία και πολύ αυτό και το είπα. Έκανα έναν πρόλογο και παρουσίασα την ελληνική οικονομία με το ηφαίστειο της Ισλανδίας, αλλά το ηφαίστειο της Ισλανδίας είναι φυσικό φαινόμενο. Η οικονομία είναι ανθρώπινη πρακτική. Ανθρώπινος τρόπος λειτουργίας οργανωμένων κοινωνιών. Και διαρωτώ με αν είναι επίκαιρη αυτή η παρομοίωση ή όχι, και αν είναι τόσο βαριά ή όχι, γιατί εδώ μιλούσε ο Υπουργός απέναντι από εμάς ακριβώς και τον φυλάγαν πιο πολλοί αστυνομικοί από ότι είχε κόσμο μέσα στο ξενοδοχείο. Κατάλαβα. Θα σου πω τούτο. Προβληματίστηκα πάρα πολύ όταν με πήρατε και μου είπατε ότι να κάνουμε μια καλή εκπομπή τη Δευτέρα, το τι θα έπρεπε να πούμε στον κόσμο. Κάτι οπωσδήποτε που να μην είναι ακραίο. Έτσι. Κάτι που να του δίνει θάρρος, να τον εθαρρύνει. Προσπάθησα πάρα πολύ να βρω κάτι θετικό. Λέω τούτο λοιπόν, ότι πιστεύω ότι όλη η κίνηση, γιατί είχαμε και στο παρελθόν κουβεντιάσει πάνω στο ζήτημα αυτό, όσον αφορά τη λέξη και την τακτική του μνημόνιου, είναι λάθος. Θα σας πω γιατί. Αυτό το οποίο εμείς εδώ πέρα και φοβάμαι ότι και λάθος διατυπώνεται από διάφορους πολιτικούς, ακούμε τη λέξη η πολιτική του μνημονίου.
Λες και το μνημόνιο έχει πολιτική. Χρειά και εφαρμογή. Λοιπόν, το μνημόνιο δεν είναι τίποτα άλλο, κύριε Λεπτοκαρίδη, από ένα παράρτημα μια δανειακή σύμβαση. Έγινε μια δανειακή σύμβαση. Τρία μέρη από τη μια μεριά και ένα μέρος από την άλλη είναι η Ελλάδα. Έτσι, τρία μέρη της Ελλάδος, οι δανειστές μας δηλαδή, είναι το ΔΝΤ, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Λοιπόν, αυτοί είναι οι δανειστές μας. Και όπως κάθε δανειακή σύμβαση έχει στο τέλος ένα παράρτημα και λέει όροι με τους οποίους εγώ σας δίνω τα λεφτά, για εσάς και για μένα ισχύει το παράρτημα. Το καταπληκτικό είναι ότι το παράρτημα εδώ, το οποίο ισχύει για μας, είναι σαν την κινούμενη άμμο. Διαρκώς μεταβάλλεται. Δηλαδή δεν είναι σταθερό. Δηλαδή ενώ εμείς θα είχαμε ως φυσικά πρόσωπα, δηλαδή, αν κάναμε ένα δάνειο, θα είχαμε ένα παράρτημα σταθερών όρων, εδώ δεν είναι οι όροι σταθεροί. Γιατί είναι σταθερά τα ποσοστά μειώσεως του δημόσιου χρέους και του ελλείμματος, αλλά δεν είναι σταθερά τα μέσα με τα οποία θα φτάσουμε στους στόχους αυτούς. Αποτέλεσμα αυτού, ο Υπουργός Οικονομικών έχει μετατραπεί σε θαυματοποιό. Άρα, ό,τι και να του σούρει κανείς, ας πούμε, του Υπουργού των Οικονομικών, θα έχει δίκιο. Τίποτα από όλα αυτά τα οποία είπε δεν κρατήθηκε. Διότι απλούστατα από εβδομάδα σε εβδομάδα, από μήνα σε μήνα, αλλάζουν οι όροι του παιχνιδιού. Λέμε λοιπόν ότι. Γιατί συνέβη αυτό το πράγμα? Για τον απλούστατο λόγο, η κυβέρνηση δεν είχε εθνικό σχέδιο. Δεν είχε εθνικό αναπτυξιακό σχέδιο, ώστε να πούμε ότι ξεκινάμε για ένα πενταετές ή ένα τετραετές αναπτυξιακό εθνικό σχέδιο και τότε μέσα σε αυτό το εθνικό σχέδιο συμπεριλαμβάνουμε και το μνημόνιο. Συμπεριλαμβάνουμε το μνημόνιο, το οποίο είναι παράρτημα της Δανειακής Σύμβασης. Επειδή λοιπόν λόγω της τεράστιας απουσίας σχεδιασμού. Το μνημόνιο λειτουργεί ως εθνικό σχέδιο ανάπτυξης. Είναι φοβερό αυτό το οποίο σημαίνει στη χώρα μας. Καλά. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά αυτούς τους συμβούλους που έχουν εκατοντάδες συμβούλους. Ένας δεν τους είπε ότι, ρε παιδιά, ακόμα και εκφραστικά ακόμα, δεν στέκεται αυτός ο όρος. Ακριβώς. Εγώ πιστεύω ότι δεν είναι μόνο. Εγώ πιστεύω ότι δεν πιστεύω ότι είναι, περιβαλλόμαστε από τόσους ανόητους. Πιστεύω ότι είναι μια σκοπούμενη ενέργεια στο να προβάλλουμε συνεχώς ότι αυτά είναι επιταγές του μνημονίου, ώστε να δώσουμε ένα επίχρησμα ότι η κυβέρνηση είχε άλλους στόχους, πραγματικά, πιο ανθρωπιστικούς, ας πούμε. Πιο κοινωνικούς, ναι. Πιο κοινωνικούς, έτσι. Λοιπόν, και τους οποίους, ας πούμε, παρέκαμψε λόγω του γεγονότος ότι εδώ παρεβάλλεται το μνημόνιο. Έτσι, το οποίο ξαναλέω ότι το μνημόνιο θα έπρεπε να είναι ένα υποσύνολο, θα έπρεπε να είναι ένα τμήμα του εθνικού αναπτυξιακού σχεδίου, το οποίο δεν είχε η κυβέρνηση. Γι' αυτό φτάσαμε εκεί που φτάσαμε. Και η αντιπολίτευση δεν το βλέπει αυτό, κύριε Σακουλίδη. Με συγχωρείτε. Δηλαδή, ναι. Εγώ δεν είμαι με την κυβέρνηση τώρα, ναι. Ξέρετε. Αλλά πρέπει να ρωτάμε και τα αντίθετα. Ναι. Και η αντιπολίτευση δεν έβλεπε ότι ακολουθεί λάθος δρόμο και ότι αυτό δεν είναι σωστό αυτό που λέτε εσείς. Γιατί δεν τους το είπαν αυτοί? Ναι, αυτή λέγανε, η αντιπολίτευση έλεγε ότι εμείς έχουμε ένα άλλο μείγμα πολιτικής. Άλλο αυτό. Χωρίς να προσδιορίζει ποιο είναι αυτό το μείγμα πολιτικής. Εδώ είναι το αστείο. Λοιπόν, σαν κοκτέιλ, λέμε, ας πούμε, κάνουμε ένα άλλο κοκτέιλ οικονομικής πολιτικής, το οποίο. Λοιπόν, ακούσε. Κύριε Λεπτοκαρίδη, λοιπόν, η κατάσταση είναι πάρα πολύ σκληρή και θα χρησιμοποιήσω αριθμούς γι' αυτό. Ναι. Λοιπόν, το χρέος αυτή τη στιγμή είναι 330 δις. Αφήστε το έλλειμμα. Το έλλειμμα είναι κάτι το οποίο είναι ένας αριθμός τρεχόντος μέσα στην περίοδο την οποία περνάμε. Π.χ. λέμε το έλλειμμα του 2010 ήταν 12%. Έτσι. Λοιπόν, δεν μας λέει τίποτα αυτό. Του ακαθάριστο χώριο προϊόντος. Δηλαδή μια κινητής βάσης, διότι το ακαθάριστο χώριο προϊόν, εάν ανέβει, αυτό το έλλειμμα μπορεί να πέσει παρά το γεγονός ότι ανεβαίνει σε απόλυτους αριθμούς. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ τώρα ας μιλήσουμε όμως σκληρά για τους αριθμούς αυτούς. Το δημόσιο, σκληρά και απλά για να τα καταλάβει απλά, ναι, ναι. Το δημόσιο χρέος της Ελλάδος είναι αυτή τη στιγμή 330 δις. Εάν υποθέσουμε ότι αυτό το χρέος το απλώνουμε σε 10 χρόνια, να το ξεφλήσουμε σε 10 χρόνια, έχουμε ένα ετήσιο χρεολύσιο 33 δις το χρόνο. Έτσι. Πω, πω. 33 δις. Συν 17 δις, αν λάβουμε υπόψη μας ότι το επιτόκιο είναι γύρω στο 5, το νομολόγο, 17 και 33 μας κάνουν 50 δις. 50 δις το χρόνο η Ελλάδα αδυνατεί να δώσει. Και τι θα κάνουμε, κύριε? Ναι, γι' αυτό αρχίζουμε και μιλάμε τώρα, αρχίζουμε φακυρικά τώρα. Ποια είναι τα φακυρικά? Ο ένας λέει να το κουρέψουμε το χρέος. Αλήθεια, έχω ερώτηση, για πέστε μου. Ναι, το κούρεμα θα έχει καταστροφικές συνέπειες για τις ελληνικές τράπεζες και τα ταμεία.
Δηλαδή... Τα ταλέπορα ταμεία, τα επικουρικά ταμεία των δημοσίων υπαλλήλων, τα επικουρικά ταμεία των τραπεζών υπαλλήλων, όλα αυτά τα ταμεία έχουν επενδύσει σε τίτλους του ελληνικού δημοσίου. Αν λοιπόν γίνει οποιαδήποτε κούρεμα, οποιοδήποτε κούρεμα, ναι, ακριβώς, το αποτέλεσμα θα είναι να υποστούν τεράστια ζημία και αυτοί, αλλά και τα επιστημονικά ιδρύματα. Διότι το ελληνικό δημόσιο τι έκανε? Το ελληνικό δημόσιο είχε το πρόβλημα, το μετατόπισε σιγά σιγά στις τράπεζες. Διότι δανειζόταν από τις τράπεζες, οι τράπεζες δανειζόντουσαν με τη σειρά τους από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα μέσω των κρατικών ομολόγων. Και άρα αυτή τη στιγμή το πρόβλημα της Ελλάδος μετατοπίστηκε και στο πιστωτικό σύστημα. Όχι ότι έφυγε από την Ελλάδα. Της Ελλάδος. Ναι. Το πιστωτικό σύστημα της Ελλάδος. Της Ελλάδος, ακριβώς. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση τώρα. Αλλάζω τη σειρά των ερωτήσεων μου, δεν πειράζει. Αυτό θα έχει σαν συνέπεια ακόμη και τις καταθέσεις των ναι, καταθετών. Τώρα, των καταθετών. Οι καταθέσεις, εκεί είναι πολύ ευαίσθητο θέμα. Οι καταθέσεις είναι εγγυημένες. Από πρέπει, ποιον? Είναι εγγυημένες από το. Υπάρχει ένα συνεγγυητικό κεφάλαιο των τραπεζών. Ναι. Μέχρι 100.000 ένα φυσικό πρόσωπο. Αυτό ισχύει και σήμερα ακόμα? Ισχύει και σήμερα. Δεν μπήκε μέσα σε αυτό το. Αυτό δεν μπορεί να. Είναι υποχρέωση της Ελλάδος ως χώρα μέλος της Ευρωζώνης. Στο βαθμό που είμαστε στην Ευρωζώνη, ισχύουν όλοι οι περιορισμοί αυτοί που είπαμε. Αυτό το ρωτάω για πολλοί κόσμο. Ξέρετε, ναι. Σήμερα έλεγα σε πολλούς φίλους ότι θα σας έχω και λέω: είναι ένας άνθρωπος πρακτικός και θα μας τα πει με απλά λόγια. Και όλη η ερώτηση ήταν αυτή. Ναι. Λέω: έχω 20.000, ο άλλος έλεγε: έχω 30.000, έχω 50.000. Μην τυχόν και μου τα κόψουν. Ουέ καλήμονο, εάν δώσουμε το αίσθημα στον κόσμο ναι. ότι υπάρχει πολύ μεγάλος κίνδυνος να χάσουν τις κατά. Δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα. Δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα. Αυτό είναι πολύ καλό που λέτε. Έτσι, είναι ένα αισιόδοξο. Και επίσης θα συμβούλευα όλους αυτούς τους φίλους. Να μην κάνουν το τραγικό λάθος και παίρνουν λεφτά από την τράπεζα και πάνε και τα θάβουν στους κήπους μέσα. Στα στρώματα και κάτω από τα μαξιλάρια. Διότι κινδυνεύουν πραγματικά. Δεν τα χάσουν. Φυσικά δεν τα χάσουν. Τα χάσουν το λιγότερο. Βλέπετε ότι εδώ πέρα λόγω της δυνής οικονομικής κατάστασης γίνονται και εγκλήματα. Εδώ σκοτώθηκε άνθρωπος για μια κάμερα. Για 120 ευρώ. 120 ευρώ το κούρσο. Βλέπετε λοιπόν. Είναι φοβερό δηλαδή. Ναι, πού να. Ψηλιαστεί κάποιος από τους περίεργους αυτούς ότι έχει στάψει στα αυτό 50.000 μέσα στον κήπο σου. Τώρα, να έρθουμε τώρα στο διατάφτα. Σήμερα ο θέλω να πω ότι λέτε, δηλαδή τα 50 δις για αυτό το λόγο ότι ένας μιλάει για κούρεμα και ο άλλος μιλάει για επιμήκυνση. Γιατί ποια είναι αυτή η διαφορά? Η διαφορά είναι η εξής, ότι αν εγώ πω ότι θα εξοφλήσω το χρέος αυτό των 30, των 50 δις, των 340 μέσα σε 10 χρόνια. Ναι. Έτσι, δηλαδή, πληρώνοντας 50 δις το χρόνο, πράγμα δύνατο, διότι 50 δις το χρόνο είναι το 20% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος. Φυσικά δεν τα έχουμε τα λεφτά αυτά εμείς. Δεν τα έχουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, τι κάνουμε λοιπόν, γι' αυτό αρχίζουμε και κουβεντιάζουμε για επιμήκυνση. Δηλαδή διπλασιασμό του χρόνου αποπληρωμής. Ναι, αυτό μας συμφέρει κύριε Σακουλίδη. Ναι, δεν γίνεται αλλιώς όμως. Είναι αδύνατο αλλιώς. Πρέπει να επιμηκύνεις τον χρόνο αποπληρωμής ώστε να πέσει η δόση στο μισό. Η επιμήκυνση δεν θα έχει όμως και άλλες επιπτώσεις. Τι? Δηλαδή δεν θα αυξήσει τα επιτόκια. Ναι, τα επιτόκια έτσι ούτως ή άλλως έχει τον κίνδυνο να πέσουν ή να ανέβουν. Για κειμένονται. Α, είναι κειμενόμενα είναι αυτά. Ναι, κειμενόμενα. Λοιπόν, ναι. Αυτό το οποίο σούμε, είναι σίγουρο και θα πληρώσει κάτι παραπάνω, είναι αυτό είναι σίγουρο. Αλλά από την άλλη, έχει πλήρη αδυναμία να ξοφλήσει σήμερα με τα τρέχοντα επιτόκια και με τρέχουσα κατάσταση. Έχει πλήρη αδυναμία. Δεν μου λέτε, αυτή η αναδιάρθρωση, η επαναδιαπραγμάτευση, η αναδιάρθρωση. Να, αυτό ακριβώς που κουβεντιάζουμε. Παρακαλώ, Άκη. Έχουμε έναν συνεχή βόμβο μέσα στο στούντιο. Δώσε λίγα ξεπρακτικά. Ευχαριστώ. Είναι το ίδιο πράγμα αυτό, είπατε. Ναι, η αναδιάθρωση έτσι πως εννοούν τούτοι, είναι.